Τα phablets είναι μια κατηγορία συσκευών που πλέον έχει εδραιωθεί για τα καλά στην αγορά και η σειρά Note είναι η αιτία. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Νηράκης, βλέπετε Intelligent και σήμερα θα ανοίξουμε τη συσκευασία του Samsung Galaxy Note 4. Το Note 4 σίγουρα αποτελεί το καλύτερο phablet της αγοράς και ένα από τα πιο δυνατά smartphones. Και αν και δεν διαφέρει πολύ με τον προκατοχό του, φέρνει τα περισσότερα και καλύτερα δυνατά χαρακτηριστικά. Το κουτί του, αν και με ένα νέο και πιο μοντέρνο γραφικό, είναι πάνω κάτω το ίδιο με αυτό που έχουμε συνηθίσει από τη Samsung. Στο πάνω μέρος έχουμε το λογότυπο, όπως και στο δεξί, ενώ στο κάτω μέρος έχουμε διάφορες τεχνικές πληροφορίες. Πληροφοριακά έχουμε την έκδοση με τον έξινος οκταπύρινο επεξεργαστή. Κόβουμε τις ταινίες στο επάνω και δεξί μέρος και ανοίγουμε το κουτί. Μας καλωσορίζει φυσικά το ταμπλετόφωνο, το οποίο θα αφήσω για λίγο στην άκρη για να δούμε και τα υπόλοιπα περιεχόμενα του κουτιού. Ανοίγοντας ένα καπάκι, βρίσκω κάποια έγγραφα άνευ σημασίας, το καλώδιο USB που παραδόξως δεν είναι έκδοση 3, τον μετασχηματιστή ρεύματος 2A της Samsung, τα ενιαία ακουστικά που προσωπικά δεν πολύ συμπαθώ, κάποια ανταλλακτικά λάστιχα για τα ακουστικά σε διάφορα μεγέθη και ένα σακουλάκι με ανταλλακτικές μύτες για το S Pen. Τώρα ας γυρίσουμε στη συσκευή και ας κάνουμε το αγαπημένο μου. Ας αφαιρέσουμε τα προστατευτικά με πολλή ησυχία. Αφαιρούμε το καπάκι και προσθέτουμε την μπαταρία. Στη συνέχεια κάνουμε την πρώτη κίνηση, κατά την οποία το Note σας πλοηγεί σε διάφορα βήματα για να ρυθμίσετε σωστά τη συσκευή σας. Τώρα που τελειώσαμε, πάμε να δούμε το σκορ του κουτιού της συσκευής, που δεν έχει καμία επισημότητα και πρόκειται για την προσωπική μας γνώμη. Το κουτί του Galaxy Note 4 είναι πολύ βελτιωμένο και σκοράρει 7 στα 10. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Και φυσικά, έως το επόμενο βίντεο, φερθείτε έξυπνα και κάντε subscribe.